Άλλες απαγορεύσεις, τις οποίες δεν τις γνωρίζετε, δεν σας ενημερώνω για αυτές, αλλά μη στεναχωριέστε, το ράδιο Αρβίλα είναι εδώ για σας. Το ράδιο Αρβίλα, έχοντας βαθιά γνώση του πρωτοκόλου της βασιλικής οικογένειας, παρουσιάζει μερικές ακόμη απαγορεύσεις της Kate που δεν σας έδειξαν οι άλλες εκπομπές, γιατί δεν ξέρουν. Η Kate Middleton απαγορεύεται να ξυρίζει τα πόδια της μετά τις 11 το βράδυ. Ο ήχος του τρεχούμενου νερού στο μπάνιο φέρνει τσισάκια στη βασίλισσα Ελισάβετ που κοιμάται και λόγω ακράτειας τα κάνει πάνω της. Απαγορεύεται να παίζει κυνηγητό στο παλάτι με τον Βίλιαμ. Υπάρχει περίπτωση να στουκάρουν πάνω στη βασίλισσα Ελισάβετ και να τη χάσουν, διότι ως γνωστόν η γέρη ή από πέσιμο ή από χέσιμο. Απαγορεύεται να φωνάζει κατά τη διάρκεια του σεξ. Υπάρχει πάντα περίπτωση να την ακούσει η βασίλισσα Ελισάβετ και να θέλει και αυτή κοκό. Να αρχίσει να τρίβεται στο Φίλιππο και να τρέχουν βραδιάτικα να ψάχνουν Βιάγκρα. Έλεος. Απαγορεύεται να πέρδεται όταν κάνει το χοντρό της. Οι δυνατοί, απότομοι, υψίσυχνοι ήχοι της πορδής τρομάζουν τη βασίλισσα και μπορεί να πάθει αποπληξία. Απαγορεύεται να παραγγέλνει φαγητό απ' έξω. Οι εξατμίσεις των παπακίων των τελιβεράδων δημιουργούν σύγχυση στη βασίλισσα που νομίζει ότι γίνεται πόλεμος και βομβαρδίζουν το παλάτι. Τέλος, απαγορεύεται να απαγορεύσει να απαγορεύονται όλα αυτά που τις απαγορεύονται. Γιατί έτσι. Ράδιο Αρβίλα. Κανείς δεν γνωρίζει καλύτερα από εμάς το πρωτόκολλο.